Σε αυτό το βίντεο θα παρακολουθήσετε πώς μπορείτε να ρυθμίσετε το νέο ρολόι αφής. Εδώ πέρα υπάρχει η οθόνη του ρολογιού. Σε αυτό το σημείο βρίσκεται το σημείο αφής. Πατάμε μία φορά για να ενεργοποιήσουμε την οθόνη του ρολογιού. Βλέπετε εμφανίζεται η ώρα. Κρατάμε παρατεταμένα το σημείο αφής μέχρι να αναβοσβήνει η ώρα. Ρυθμίζουμε την ώρα που θέλουμε εμείς, για παράδειγμα 12. Κρατάμε πάλι παρατεταμένα μέχρι να πάει στα λεπτά. Βάζουμε τα λεπτά που θέλουμε. Κρατώντας το ξανά παρατεταμένα μας πηγαίνει στην ημερομηνία, στο έτος. Ρυθμίζουμε το έτος που θέλουμε. Κρατάμε πάλι το σημείο αφής παρατεταμένα και μας πηγαίνει στην ημερομηνία. Σε αυτό το σημείο βάζουμε πρώτα το μήνα, για παράδειγμα 12. Κρατώντας το πάλι παρατεταμένα μας πηγαίνει στην ημέρα. Μόλις τελειώσουμε τη ρύθμιση το αφήνουμε. Θα παρατηρήσετε ότι θα σβήσει η οθόνη αμέσως τώρα και πατώντας πάλι το σημείο αφής μας βγάζει την ώρα που ρυθμίσαμε. Πατώντας το μία φορά μόνο μας πηγαίνει στην ημερομηνία και μία δεύτερη φορά μας πηγαίνει στα δευτερόλεπτα. Άμα το αφήσουμε πάλι για λίγο θα σβήσει από μόνο του και όποτε χρειαζόμαστε να δούμε την ώρα απλά πατάμε το σημείο αφής. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο.